Λοιπόν, παιδιά, άμα έρθετε στη Θεσσαλονίκη και δεν φάτε πατσά, κάτι κάνετε λάθος. Πατσατσίδικο, παιδιά, 92 στη Θεσσαλονίκη. Κοιτάξτε, παιδιά, αυτό εδώ πέρα τον πατσά. Παιδιά, έχει μέσα σκορδάκι. Τα ανακατώνουμε λίγο. Ψιλοκομμένος. Nice. Για πάμε λίγο να το δοκιμάσουμε. Λείπει λίγο αλατούδ, παιδιά. Σαβουρντάμε μέσα. Nice. Λίγο πιπερούδ. Και λίγο ξεδάκι, παιδιά. Nice. Έχει καυτόρο, παιδιά, αλλά δεν θα βάλω για να μην μας καίει αργότερα από πίσω. Ας καλύτερα. Τα ανακατώνουμε πάλι, παιδιά, καλά. Nice, παιδιά, κοιτάξτε το πατσά μας. Παίρνουμε, παιδιά, και το ψουμούδ. Το βουτάμε μέσα, παιδιά, κάνουμε παπάρα. Πω Παναγία μου. Ό,τι καλύτερο, παιδιά. Πατσάς, παιδιά, να τρελαίνεσαι. Πω Παναγία μου. Και σ' Μας. Λοιπόν, παιδιά, το λιούκτσα. Τώρα έχω ανιστάξει γιατί με κατέβασε στην PS Now.